γίνει πάρα πολλά πράγματα. Και υπάρχουν πιθανότητα και πάρα πολλά σφάλματα που έχουν γίνει. Υπάρχουν πράγματα και παραλήψεις που έχουν γίνει. Υπάρχουν πράγματα τα οποία δεν καταφέραμε να τα ελέγξουμε σαν κέντρο διαφύλαξης αγιορείτικης κληρονομιάς. Διότι ούτε ο αριθμός φτάνει των ανθρώπων που διατηρούμε, ούτε πάρα πολλές φορές οι άνθρωποι εκεί έχουν πάντοτε την ευσυνειδησία να διαφυλάσσουν κατά τον καλύτερο δυνατό τρόπο το μνημείο. Και υπάρχουν και νέα. Αλλά πρέπει να σας πω το εξής, ότι το μνημείο αυτό είναι ζωντανό μνημείο. Δεν είναι Ακρόπολης, είναι Ακρόπολης Β. Δηλαδή, η Ακρόπολης είναι κάτι το οποίο είναι αρχαίο και κανένα δεν τον ενοχλεί. Εδώ υπάρχουν κοινότητες ανθρώπων που ζουν με τους δικούς τους κανόνες και θέλουν πολλά πράγματα να φτιάξουν. Και πάντοτε εμείς προσπαθούμε αυτά που θέλουν να φτιάξουν να εγκρίνονται κατά έναν τρόπο ο οποίος να σέβεται το μνημείο, να σέβεται το περιβάλλον, να σέβεται την παράδοση και πολλές φορές πολλά πράγματα διαφεύγουν. Θα δούμε όμως στο μέλλον το κατά πόσο αυτά τα οποία διαφεύγουν μπορούμε να τα διορθώσουμε. Σας λέω όμως ότι πρόκειται για ένα πολύ σημαντικό φορέα με πολλά χρήματα τα οποία εκεί πέρα διοχετεύονται για τη διαφύλαξη αυτών των μνημείων και τους ατέλειωτους, θα σας έλεγα, θησαυρούς που υπάρχουν. Παλαιά πράγματα. Έτσι, την περίοδο του Βυζαντίου. Αυτό το κέντρο διαφύλαξης αγιορείτικης κληρονομιάς πέρασε μια δύσκολη καμπή τον τελευταίο χρόνο, το 2011. Και δόθηκε μια πολύ μεγάλη μάχη, παιδιά, σας πληροφορώ, ώστε να μπορέσουμε αφενός με να το διατηρήσουμε μέσα στους οργανισμούς που δεν έπρεπε να καταργηθούν και δόθηκε πολύ μεγάλη μάχη για να γίνει αυτό, αφετέρου δε ετέθη θέμα χρηματοδότησής του. Τα χρήματα στα πλαίσια των δυσκολιών που αντιμετωπίζει ο τόπος, των οικονομικών, υπήρξε μια συρρίκνωση των πόρων. Και έτσι για ένα μεγάλο χρονικό διάστημα οι μηχανικοί μείναν αναπλήρωτοι. Και όταν οι μηχανικοί που είναι το αίμα του ΚΕΔΑΚ, έτσι, είναι αυτοί που είναι παρόντες στο όρος, που βλέπουν και μετρούν και ελέγχουν και εποπτεύουν και πώς να πούμε τα μνημεία και ταυτόχρονα εγκρίνουν τις μελέτες. Όταν είναι απλήρωτοι τα πράγματα είναι πάρα πολύ δύσκολα. Έγινε λοιπόν καταρχήν μια μεγάλη προσπάθεια και μετά από κάποιο χρονικό διάστημα και με τη βοήθεια του Υπουργείου του δικού μας καταφέραμε τελικά και βρήκαμε τα χρήματα αυτά και οι μηχανικοί πληρώθηκαν και πληρώνονται κανονικά πλέον. Πήραν τα αναδρομικά τους, όλα αυτά που τους χρωστούσαμε και πληρώνονται κανονικά σήμερα. Εκεί το οποίο όμως ήταν το βασικό θέμα, ότι για ένα περίπου ολόκληρο χρόνο δεν είχαμε τη δυνατότητα να δώσουμε εντολή στο μηχανικό να πάει στο όρος και να το επισκεφθεί, διότι δεν είχαμε οδηπορικά έξοδα να το καλύψουμε. Και αυτό εξακολουθεί μέχρι και σήμερα. Και μέχρι το τέλος του Δεκεμβρίου θα έχουμε πρόβλημα οδηπορικών. Όμως, προβλέψαμε με τον καινούργιο προϋπολογισμό και με τη δυνατότητα που έχουμε να βρούμε χρήματα και από αλλού, από τη Γενική Γραμματεία Μακεδονίας Θράκης, σε πάση περιπτώσει, και όχι από την κεντρική κυβέρνηση και από το δημόσιο λογιστικό, να βρούμε από την Κεντρική Γραμματεία Μακεδονίας Θράκης ποσό που να καλύψουμε, και έτσι από το νέο έτος όλοι οι μηχανικοί του ΚΕΔΑΚ θα έχουν τη δυνατότητα πλέον να επισκέπτονται τα μνημεία, να παρακολουθούν, να επιβλέπουν, να εποπτεύουν τα έργα τα οποία γίνονται, η διεισόμαση, και να μελετούν τις μελέτες οι οποίες έρχονται προς έγκριση από την Ιερά Κοινότητα και από τα μοναστήρια. Θα ήθελα να σας πω επίσης ότι το ΚΕΔΑΚ κατά τη διάρκεια των δύσκολων αυτών ημερών δεν έμεινε άπραγο. Οι μηχανικοί, έχοντας αδυναμία να πληρωθούν και έχοντας αδυναμία να επισκεφθούν το όρος, δεν αφέθηκαν άνεργοι, ανενεργοί, ας το πω καλύτερα έτσι. Εκείνο το οποίο κάναμε μια εσωτερική αναδιοργάνωση του φορέα και καταφέραμε σήμερα, μετά από πολλά χρόνια, σύντομα, θα έλεγα πιθανώς από Δευτέρα,
να έχουμε τη γενική εικόνα του όρους. Τι γίνεται, τι δεν έγινε, τι έγινε, τι τελείωσε, τι είναι σε εξέλιξη, τι ξεκινά, πόσα λεφτά έκανε, ποιοι είναι οι μηχανικοί υπεύθυνοι, όλες τις πληροφορίες σε ένα πίνακα, ας πούμε, ας το πω πίνακα δεδομένων, και σε ειδικά κατά μοναστήρι το τι έργα γίνανε, που τελείωσαν, είναι σε εξέλιξη, δεν άρχισαν και θα αρχίσουν, από πού χρηματοδοτούνται, ξεχωριστά για κάθε μοναστήρι. Θα υπάρξει λοιπόν και μία επαφή καινούργια με την Ιερά Κοινότητα, μόλις θα έχουμε τη γενική εικόνα από Δευτέρα, και από εκεί και πέρα θα επισκεφθώ όλα τα μοναστήρια ξεχωριστά ένα-ένα για να δούμε τις εκκρεμότητες και τα προβλήματα τα οποία αντιμετωπίζουν. Τελειώνω με το ΚΕΔΑΚ λέγοντας ότι το Άγιον Όρος δεν είναι μια εύκολη ιστορία. Εμπλέκεται μια σειρά από υπουργεία, εμπλέκεται το Υπουργείο Εξωτερικών, πολύ σημαντικό αυτό και το τονίζω γιατί υπάρχει θέμα πατριαρχείων και τα λοιπά, ρώσικο, ιστορίες, παρεμβαίνουν διάφοροι, ενώ ταυτόχρονα δόθηκε και μια μεγάλη μάχη για προστασία του περιβάλλοντος που αφορούσε την εγκατάσταση φωτοβολταϊκών που εζήτησαν οι μοναχοί. Σε 300 σημεία του όρους ζήτησαν να μπουν φωτοβολταϊκά τόξα και να δημιουργηθούν και πάρκα. Αυτό δεν ήταν κάτι το οποίο ήταν εύκολο. Καθυστέρησε το έργο, ναι, διότι έπρεπε εγώ, σαν πρόεδρος του ΚΕΔΑΚ, θεσμικά ο εκάστοτες Γενικός Γραμματέας Μακεδονίας Θράκης είναι και πρόεδρος του ΚΕΔΑΚ, να διασφαλίσω την προστασία του φυσικού περιβάλλοντος, το οποίο είναι Natura 2000. Αυτό το πράγμα το επιτύχαμε μετά από μια επιτροπή εμπειρογνωμόνων καθηγητών πανεπιστημίου που και μάλιστα χωρίς αμοιβή, οι οποίοι δέχτηκαν να λειτουργήσουν μαζί μας, και ειδικών εμπειρογνωμόνων, νομικών κτλ. Και τελικά φτιάξαμε έναν οδηγό, ένα μπούσουλα, με βάση τον οποίο από εδώ και πέρα μπορούν να εγκατασταθούν όπου μπορούν και αν μπορούν φωτοβολταϊκά πάρκα, μικρότερα ή μεγαλύτερα, για να μπορέσουμε να έχουμε μία επάρκεια ενέργεια στο όρος, χωρίς να έχουμε ρύπαση του περιβάλλοντος από τις γεννήτριες πετρελαίου. Αυτά τα φωτοβολταϊκά και το πρόγραμμα αυτό των 20 εκατομμυρίων περίπου ευρώ θα καλύψει περίπου το 40% των αναγκών των μοναστηριών και των διαφόρων άλλων εγκαταστάσεων που είναι γύρω από τα μοναστήρια. Σκήτες, κελιά, καθίσματα και ούτω καθεξής. Ελπίζω ότι τώρα θα προχωρήσουμε με βάση τον μπούσουλα για το πού θα μπουν τα φωτοβολταϊκά, διότι δεν μπορούμε να βάλουμε δίπλα στο μνημείο ένα πάρκο με φωτοβολταϊκά τόξα ή πάνω στα κεραμίδια ή δεν ξέρω πού. Πρέπει να μην υπάρχουν οπτικές οχλήσεις ακόμα και από τη θάλασσα. Θα δούμε πώς θα το καταφέρουμε. Πάντως έχουμε τώρα πλέον ένα μπούσουλα τον οποίο δεν τον είχαμε πριν. Και είμαι πάρα πολύ ευτυχής γι' αυτό. Δεν θα γίνει κάτι χωρίς να είναι μελετημένο. Δεν μπορούμε να προσβάλλουμε το μνημείο και δεν μπορούμε να προσβάλλουμε το περιβάλλον. Αυτά, κατά κάποιο τρόπο, αν θέλετε, όλα που ακούσατε μέχρι τώρα ήταν στα πλαίσια των αρμοδιοτήτων μας. Πέραν όμως τούτου, πρέπει να σας πω ότι σαν Γενικός Γραμματέας Μακεδονίας Θράκης και σαν φορέας είχαμε και κάποιες κοινωνικές ευαισθησίες. Και αν θέλετε, ας το βάλουμε σε εισαγωγικά, πράξαμε μία μορφή κοινωνικής πολιτικής. Το πρώτο το οποίο κάναμε, και το οποίο δεν ήταν στα πλαίσια των καθηκόντων μας, ήταν κάτι το οποίο εμείς είχαμε την πρωτοβουλία να το κάνουμε, ήταν να επιχειρήσουμε μετά από κάποιες συζητήσεις που γίνανε με ανθρώπους ευαισθήτους γύρω από το θέμα αυτό, να ξεκινήσουμε μία πρωτοβουλία ώστε να πάρουμε από το Υπουργείο Υγείας 8 ακίνητα καταστήματα δηλαδή, τα οποία βρίσκονται στην οδό Λαγκαδά, να τα πάρουμε, να παραχωρηθούν αυτά από το Υπουργείο Υγείας στη Γενική Γραμματεία Μακεδονίας Θράκης, ώστε να προσπαθήσουμε να διαμορφώσουμε ένα κέντρο το οποίο θα προσφέρει τη βοήθειά του στους αστέγους
συμπολίτες μας, οι οποίοι έχουν περισσότερο από διπλασιαστεί τα τελευταία χρόνια. Αυτό απαιτούσε πολύ μεγάλη, πάνω από 10 μήνες, γραφειοκρατικές προσπάθειες, τις οποίες τελικά τις ξεπεράσαμε, και στη συνέχεια γνωστού όντως ότι όλα αυτά τα καταστήματα θα επανδρωθούν με εθελοντικό καθαρά προσωπικό, με εθελοντές δηλαδή, γιατρούς, οδοντιάτρους κτλ. Πήγα εγώ προσωπικά στο Σεβασμιότατο Μητροπολίτη Νεαπόλεως και Σταυροπόλεως, τον κύριο Βαρνάβα, και αφού του είπα το πρόβλημα, ότι προσπαθούμε αυτό να κάνουμε αλλά οι πόροι είναι περιορισμένοι, τον επαρεκάλεσα να αναλάβει εκείνος τα λειτουργικά έξοδα αυτού του κέντρου. Η απάντηση ήταν άμεση εκείνη τη στιγμή και συγκινητική, και πράγματι ο Σεβασμιότατος ανάλαβε όλα αυτά που έχουν σχέση με λειτουργικά έξοδα, τηλέφωνα, νερά, ηλεκτροδότηση, ακόμα και τον εξοπλισμό των καταστημάτων και τον εξοραϊσμό τους, αλλά και με εργαλεία. Και έτσι προχθές κάναμε τα πρώτα εγγένεια του πρώτου καταστήματος που έχει ήδη διαμορφωθεί, το οποίο ονομάστηκε Χιτών, και το οποίο κατάστημα αυτό δίδεται προς τους αστέγους, προσφέρεται, όπου θα μπορούν να παίρνουν ρουχισμό. Ο ρουχισμός αυτός μαζεύεται από ιδιώτες που προσφέρουν, αλλά και από επιχειρήσεις που προσφέρουν προϊόντα δωρεάν. Και οι άστεγοι πηγαίνουν εκεί και δίνονται πλέον δωρεάν. Το πρώτο το εγγενιάσαμε προχθές με πάρα πολύ κόσμο. Ακολουθεί κατάστημα τροφίμων, στο οποίο οι άστεγοι θα μπορούν να παίρνουν τρόφιμα. Θα υπάρχει κατάστημα ιατρικής περίθαλψης με εθελοντές γιατρούς και όλο τον εξοπλισμό. Θα υπάρχει οδοντιατρίο με όλο τον εξοπλισμό και εθελοντές οδοντιάτρους. Θα υπάρχει φυσιοθεραπευτήριο με όλα τα εργαλεία και τους εθελοντές φυσιοθεραπευτές, και όλο αυτό το πράγμα, θα δούμε κάνα δύο ακόμα τι θα τα κάνουμε, θα λειτουργεί προς όφελος των αστέγων αυτής της πόλης σε καιρούς δύσκολους, και είμαι πάρα πολύ υπερήφανος για αυτό το πράγμα το οποίο γίνεται στην οδό Λαγκαδά, 55. Το δεύτερο που έκανα ήταν να συζητήσω εδώ στην οδό Σατίστης και Φιλίππου. Υπάρχει ένα κτίριο στο οποίο μέσα είναι συσσωρευμένοι 38 περίπου οικογένειες Αφγανών, μεταξύ των οποίων υπάρχουν και 8 βρέφη. Αυτό το κέντρο αστέγων λειτουργεί τα τελευταία τουλάχιστον 2-3 χρόνια, λειτουργεί με τη βοήθεια μιας οργάνωσης μη κυβερνητικής, δεν ξέρω τι ακριβώς είναι, αντιρατσιστική λέγεται, οι οποίοι τροφοδοτούσαν το κέντρο με τρόφιμα, με φάρμακα, με ιστορίες, με πληρώναν το ρεύμα, το νερό κτλ. Αλλά σήκωσαν τα χέρια. Ήρθαν λοιπόν και μου είπανε, δεν γίνεται από εδώ και πέρα, εγκαταλείπουμε τον αγώνα. Εκάλεσα λοιπόν τον Δήμαρχο τον κύριο Παπαδόπουλο, εκάλεσα τον Δήμαρχο τον κύριο Μπουτάρη, μίλησα μαζί τους, και τους είπα ότι έχω κάνει κάποιες ενέργειες, δηλαδή πήγα και βρήκα τον Διευθυντή της ΔΕΗ και τον Διευθυντή των Ελληνικών Πετρελαίων και τους παρακάλεσα να μην κόψουν τα πετρέλαια και τα νερά και τα ηλεκτρικά κατά τη διάρκεια αυτών των δύσκολων ημερών, πράγμα το οποίο και έγινε, και σκέφτηκα ότι πρέπει να γίνει πλέον ένα συμβούλιο από το Δήμο, 6-10, δεν ξέρω από τρόπο, που να αναλάβει τη διοίκηση αυτού του κέντρου, εδώ, Σκιατίστης και Φιλίππου γωνία. Με χαρά μου είδα το εξής, σε ένα δελτίο τύπου, ότι, αλλά και πέρασε σαν απόφαση, σαν θέμα στο Διοικητικό Συμβούλιο, ότι ο Δήμαρχος, εκτιμώντας τις δυσκολίες που υπάρχουν με τον Δήμο Θέρμης για την παραχώρηση του κτηρίου αυτό από τη Θέρμη στον Δήμο Θεσσαλονίκης, αποφάσισε αυτό το πρόβλημα αυτού του κέντρου να αφαιθεί στη συνεργασία όλων των Δήμων
της Θεσσαλονίκης. Και όλοι μαζί αυτοί οι δήμοι, ο καθένας να απασχοληθεί και να ανάλαβε ένα κομμάτι αυτού εδώ του κέντρου. Τέλος, πρέπει να σας πω ότι κατά τη διάρκεια αυτών των 2 ετών η πόρτα του Γενικού Γραμματέα ήταν συνεχώς ανοιχτή. Και είμαι περήφανος, διότι αφενός μεν δέχτηκα ομάδες ανθρώπων με τα αιτήματά τους, τα οποία τα μετέφερα και τα κουβέντιασα μαζί τους και τα μετέφερα στους υπουργούς, αλλά ταυτόχρονα προσπάθησα να λύσω σε προσωπικό επίπεδο προβλήματα δυσεπίλητα συνανθρώπων μας Θεσσαλονικαίων, οι οποίοι βορειοελλαδιτών, οι οποίοι αντιμετώπιζαν διοικητικά ή άλλα μεμονωμένα προβλήματα και αδιέξοδα. Και έκανα ό,τι μπορούσα. Και θεωρώ ότι έκανα το καθήκον μου σε αυτήν την κατεύθυνση. Ανθρώπινα, σαν άνθρωπος απέναντι σε έναν συνάνθρωπο πολίτη, ο οποίος ήθελε να μου πει βοήθησέ με, μην αφήσεις τα παιδιά μου να πεθάνουν και τέτοια πράγματα τα οποία ήταν πάρα πολύ σκληρά. Το έκανα με μεγάλη ευχαρίστηση. Συνεργαστήκαμε βέβαια με τους φορείς της τοπικής αυτοδιοίκησης και τελειώνω πλέον για την αντιμετώπιση προβλημάτων από την Ορεσιάδα μέχρι την Κατερίνη και την Καστοριά, τοπικά προβλήματα, Καστοριά, Πέλα, Χαλκιδική κτλ. Και με τους φορείς της πόλης για επίλυση προβλημάτων της πόλης, μεταξύ των οποίων σας λέω ένα, να λύσουμε πλέον επιτέλους αυτό το πρόβλημα με το παλατάκι. Το οποίο έως ότου κάποιοι υπουργοί, όπως είχε προβλεφθεί τότε, θα μπορούσαν να το διατηρούν ως κατοικία, εντάξει. Από τη στιγμή όμως που κάποιοι υπουργοί απεφασίσανε ότι δεν το θέλουν ως κατοικία, αυτό εγκατελείφθη. Αυτό το παλατάκι είχε εκχωρηθεί στο ΙΜΑΤ.